Ο Γιάννης φτιάχνεται, παιδιά. Στον καθρέφτη. Εντάξει. Πού νομίζεις ότι πας? Εδώ είναι. Όμορφος. Ο άλλος όμορφος οδηγάει. Πες καλημέρα στην κάμερα. Ρε, τη λίμνη να τραβήξουμε, θα βρούμε έξω τώρα. Όχι, έφυγε εκείνη, έφυγε. Όχι, όχι. Συγγνώμη, όχι λένε τώρα. Συγγνώμη. Να έχει σταθερό χέρι, να έχει σταθερό χέρι. Πάμε, παιδιά. Την επόμενη φορά θα το... Πού πάμε, είπαμε? Άμστερνταμ. Highway του Άμστερνταμ, Α2. Δέντρα πολλά, γύρω-γύρω, τρελά πράγματα. Οι άνθρωποι εδώ είναι πάρα πολύ. Πες στην τρέλα, πες στο δέντρο. Τραβήξουμε για ένα ποτάμι μετά. Λάμπρος, Τι έγινε? Λάμπρος ή... Λοιπόν, όχι. Ή καρτούν, ή καρτούν. Ο Λάμπρος ή καρτούν, ναι. Το βαφτίσαμε στο ταξίδι, θα το λέμε καρτούν το Λάμπρο. Μόνο στο ταξίδι βέβαια. Λοιπόν. Τσιμπουρίδης. Τσιμπουρίδης, ναι. Τσιμπουρίδης ο ίδιος. Εγώ δεν μπορώ να γυρίσω στην καρό στον αυτό, γιατί θα πάω καρπική... Καλημέρα, ναι. Παραλίγο. Ο Χρήστος, για πες, Χρήστο. Πώς ήταν η πρώτη σου μέρα? Όχι, όχι. Έχεις πολύ σταθερό χέρι, μπράβο. Είναι ο κύριος Τσέι, γιατί μας πηγαίνει αεροπλάνο. Αεροδρόμιο. Κάνουμε χαμηλή πτήση. Ναι, σταθερό. Σταθερότατο, ναι. Άμστερνταμ. Όταν ακουμπάω στο ταμπλό είμαι σταθερός. Ζελέ δεν βάλαμε καθόλου. Δεν ξυριστήκαμε, τίποτα δεν κάναμε. Πού πάμε έτσι? Στο Άμστερνταμ που πάμε. Προς το Άμστερνταμ που πάμε. Τέτοιες θα έχει. Πώς θα εμφανιστούμε έτσι? Θα πούμε ήρθαν οι αξίριστοι από την Ελλάδα. Λοιπόν, γύρνα πίσω να αξίριστούμε. Άμα βρούμε τον δρόμο.